Ο κύριος Γιάχος από Τυχείο είναι διαιτητής του αγώνα. Ο Φαντόπουλος από τον Πειραιά και ο Μπιτσίδης από τη Θράκη βοηθεί. Με τον κύριο Χαραλαμπίδη από την Καβάλα, τέταρτο διαιτητή ο ΠΑΟΚ. Στην πρώτη επίθεσή του με τον Αντελίνο Βιεϊρίνια να κάνει πάρα πολύ ωραία πάσα εδώ για τον Λίνο. Ο Σαλπικίδης 1-0 στο 12ο δευτερόλεπτο του αγώνα στην Τούμπα. Ο ΠΑΟΚ ανοίγει το σκορ. Ξεκινάει εντυπωσιακά το μάτς από την κάθετη μεταβίβαση του Βιεϊρίνια για τον Λίνο, την κίνηση που έκανε ο Βραζιλιάνος και την παράλληλη πάσα για τον Δημήτρη Σαλπικίδη που σκοράρει για τρίτη φορά φέτος κόντρα στον Ολυμπιακό Βόλου. Ο ΠΑΟΚ με τον τρόπο που ξαναβλέπετε πετυχαίνει τον απόλυτο ευνηδιασμό και σκοράρει στο 12ο δευτερόλεπτο απέναντι στον Ολυμπιακό Βόλου. Ο Βιεϊρίνια εκτελεί, ο Γιακούποβιτς δύσκολα, ο Ρόκας όπως. Πρώτος στην μπάλα ο Μπαλάφας. Δεν μπόρεσε ο Άλβαρες, κατεβάζει ο Βιεϊρίνια. Απέναντι του Μπρέσκα κάνει κίνηση ο Αθανασιάδης, απέφυγε και τον Ρόκα ο Βιεϊρίνια. Καταπληκτικό γκολ! Στο 11 το 2-0. Δείτε εδώ γκολ που πέτυχε, εκπληκτικό τέρμα από τον Βιεϊρίνια. Με εξωτερικό φάλτσο ο Γιακούποβιτς δεν μπόρεσε να κάνει απολύτως τίποτα. Ο ΠΑΟΚ διευρύνει το προβάδισμά του με πρωταγωνιστή τον Πορτογάλο. Βιεϊρίνια. Συνεργάστηκε με τον Αρίας. Κάθετη πάσα για τον Σαλπικίδη, το σουτ στον Γιακούποβιτς. Δεύτερη ευκαιρία για τον Βιεϊρίνια που κάνει πάσα. Ο Φωτάκης πάλι ο Γιακούποβιτς. Διπλή μεγάλη ευκαιρία του ΠΑΟΚ στο 26. Βιτόλο. Πολύ ωραία πάσα. Την κατάλαβε και βγήκε από τα δοκάρια του ο Γιακούποβιτς. Ο Σαλπικίδης από μακριά. Έξω. Σνάουτσνερ. Πολύ ωραία τρίπλα. Έχει επιλογή πάσας. Δύο συμπαίκτες του. Έρχεται ο Αρίας για το 3-0. Με τα αριστερό πόδι εκτελεί ο Κολομβιανός. Σκοράρει για πρώτη φορά με τη φανέλα του ΠΑΟΚ. Δείτε ξανά. Ο Αθανασιάδης περιμένει τα στηρίγματα. Έχει κάνει την κίνηση ο Σνάουτσνερ. Αποφεύγει καταπληκτικά τον Άλβαρες. Αυτός που έρχεται έξω από την περιοχή είναι ο Κολομβιανός μέσος του δικεφάλου, ο Αρίας, για να πετύχει το 3-0 για το δικέφαλο στην Τούμπα. Στο ημίχρονο, στο γήπεδο της Τούμπας, έγινε απονομή στην γυναικεία ομάδα του ΠΑΟΚ που κατέκτησε το έκτο συνεχόμενο πρωτάθλημα Ελλάδας και οι στιγμές ήταν πραγματικά εντυπωσιακές για τα κορίτσια που το πανηγύρισαν έξαλα μαζί με τους 20.000 φίλους του δικεφάλου. Έκαναν τον γύρο του θριάμβου. Ψέλεση. Λάθος. Φωτάκης. Ανεβαίνει ο Σαλπικίδης και παίρνει την μπάλα. Μπήκε στην περιοχή. Από την κόντρα το 4-0. Η μπάλα χτύπησε στον Γκότοβο, άλλαξε πορεία και κατέληξε στα δίχτυα του Γιακούποβιτς που δεν μπορούσε εδώ να κάνει τίποτα. Ο ΠΑΟΚ βγήκε με καλές προϋποθέσεις σε αντεπίθεση, βρήκε ανοργάνωτη δυνάμει του Ολυμπιακού Βόλου και σκοράρει για τέταρτη φορά στο μάτς, δεύτερη για τον Δημήτρη Σαλπικίδη. Ο Μπρέσκα τελικά out. Κίνηση του Φωτάκη, ανέβηκε ο Λίνο και του πετάει την μπάλα. Πολύ ωραίο ο Φωτάκης με τη μία, αυτός για τον Μουσλίμοβιτς. Βγαίνει ο Γιακούποβιτς, 5-0. Η αποθέωση για τον Μουσλίμοβιτς. Δεν πρόλαβε να μπει στο μάτς, σκοράρει και ίσως αποχαιρετά με γκολ με τον καλύτερο τρόπο, δείχνοντας την καρδιά του στους οπαδούς του ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ στο 5-0 και ο Μουσλίμοβιτς αποθεώνεται στην Τούμπα. Στην πρώτη επαφή του με την μπάλα δέχεται εξαιρετική μεταβίβαση από τον Λίνο στο τέτα-τέτ με τον Γιακούποβιτς για το 5-0 του ΠΑΟΚ. Χωρίς ρίσκο, μακριά ο Κρέσιτς. Ο Ρόκας πήρε την κεφαλιά, ο Σολάκης θέλει να γυρίσει, κέρδισε την κόντρα από τον Σαβίνη, τον πρόλαβε ο Μαλεζάς. Πέναλτι δίνει ο Γιάχος. Εδώ πέφτει πάνω στον Σολάκη ο Σαβίνη. Σαβίνη που έχει χάσει την ισορροπία του στη φάση. Έρχεται σε επαφή με τον Σολάκη και τον απέβαλε μάλιστα με δεύτερη κίτρινη κάρτα ο Γιάχος.
Ο Μαρτίν απέναντι από τον Κρέσιτς. 5-1. Μειώνει ο Ολυμπιακός Βόλου με τον Μαρτίν. Αποβολή για το Σολάκι με δεύτερη κίτρινη κάρτα. Αφού εμπόδισε τον Βιερίνια να εκτελέσει, μένει και ο Ολυμπιακός Βόλου με 10 παίκτες. Τελευταία φάση στο μάτς με τον Σέλεση εκτελεστή. Στο πρώτο δοκάρι ο Λίνο. Τώρα σφυρίζει για τελευταία φορά στο παιχνίδι ο Γιάχος. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός Βόλου 5-1.